Πονοκέφαλο, ρε. Λοιπόν... Γιατί δεν βρήκες the phone? Πήγες στο μαξί. Για λίγο. Μάλιστα. Δεν ήταν κακή ψαρή. Αυτός ο πάγκος εδώ, μαλάκα. Δεν το λες κι άσχημα. Όχι. 800. 5,50. 6. 5,50. Τι 6 4,50. Ποιος είναι πιο μεγάλο αυτό, πώς είναι αυτός 6? Τον βλέπω πιο χοντρό, τέλος πάντων. Από εδώ που παίρνει το πλάνο φαίνεται πιο χοντρός. Από εκεί οι ίδιοι, ξέρω, μεγαλύτερος. Αυτή είναι 600 λοιπόν, οπότε. Αυτός πρέπει να υπολείπεται λίγα γραμμάρια, κοντά στα 600. Βγάλει τις φωτογραφίες τώρα, θα μαζέψω από τον μπάγκο.